Πολύ κοντά σε μια ακόμη ιστορική πρόκριση έφτασε η ομάδα του Οικονόμου Τσαριτσάνης, η οποία αποκλείστηκε από τον Πανσεραϊκό στη διαδικασία των πέναλτι με σκορ 4-5. Το παιχνίδι ξεκίνησε ιδανικά για την ομάδα του Γιώργου Καλτέκη, η οποία άνοιξε το σκορ στο 17ο λεπτό με γκολ του Μπλέντι. 5 λεπτά αργότερα, οι φιλοξενούμενοι σοφάρισαν με εύστοχη εκτέλεση πέναλτι του Γκούρτσα. Το 1-1 παρέμεινε και στην παράταση, έτσι οι δύο ομάδες οδηγήθηκαν στα πέναλτι για να διεκδικήσουν την πρόκριση. Οι φιλοξενούμενοι ευστόχησαν και στις 5 εκτελέσεις και απέκλεισαν τους γηπεδούχους. Ήταν ένα κακό παιχνίδι από μέρους μας, χωρίς καμιά διάθεση να παίξουμε μπάλα. Κάναμε κάποιες αλλαγές σήμερα για να δούμε και σε ποια παιδιά μπορούμε να στηριχθούμε στο μέλλον, αλλά τα συμπεράσματα που βγάλαμε ήταν αρνητικά, εντελώς αρνητικά. Έστω και με αυτόν τον τρόπο ήρθε η πρόκριση με τα πέναλτι. Θέλω να πιστεύω ότι στα επόμενα παιχνίδια κυπέλλου θα είμαστε καλύτεροι, γιατί αυτό που είδαμε σήμερα με τρόμαξε. Πιστεύω ότι ήμασταν αρκετά ανταγωνιστικοί σήμερα απέναντι στην ομάδα του Πανσεραϊκού. Η ομάδα πραγματικά είχε στόχους στο παιχνίδι μέσα. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια τα παιδιά, γιατί πραγματικά 120 λεπτά παλέψανε το παιχνίδι στα ίσα. Τους κοιτάξαμε κατάματα. Σεβαστήκαμε τον Πανσεραϊκό, δεν τον φοβηθήκαμε σε καμιά περίπτωση του παιχνιδιού. Σίγουρα όταν φτάσαμε στη διαδικασία των πέναλτι, έτσι είναι η ρολέτα, έτσι είναι το ποδόσφαιρο. Εκείνο εκεί που θέλω να πω είναι ότι καλή πορεία στο πρωτάθλημα του Πανσεραϊκού, γιατί πιστεύω ότι αυτός είναι και ο μεγάλος στόχος μια ομάδα σαν του Πανσεραϊκού. Πιστεύω όμως ότι ήμασταν αρκετά έτοιμοι σήμερα. Δεν είχαμε βέβαια την τύχη με το μέρος μας σε κάποια σημεία και πολύ βασικά δεν είχαμε την τύχη στα πέναλτι. Μπορεί η ομάδα του Οικονόμου Τσαριτσάνης να γνώρισε την ήττα και τον αποκλεισμό, όμως έδειξε πολύ καλά στοιχεία στον αγωνιστικό χώρο και σε κανένα σημείο του αγώνα δεν φοβήθηκε τον αντίπαλο. Πάντως, δικαίως διαμαρτύρονται οι Τσαριτσανιώτες για τη φάση στο τελευταίο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου της παράτασης, καθώς το γκολ που πέτυχε ο Φλόρος, το οποίο ακύρωσε ο διαιτητής ως offside, ήταν κανονικό. Ισόπαλη δίχως τέρματα ολοκληρώθηκε η αναμέτρηση στη Τσαριτσάνη ανάμεσα στον τοπικό Οικονόμο και την Νίκη Βόλου στην πρεμιέρα του πρωταθλήματος της Football League 2. Το παιχνίδι ήταν μοιρασμένο και το αποτέλεσμα ήταν δίκαιο, καθώς και οι δύο θεσσαλικές ομάδες είχαν σημαντικές ευκαιρίες για να πετύχουν κάποιο τέρμα, δίχως όμως να καταφέρουν να στείλουν την μπάλα στο πλεκτό. Η πρώτη μεγάλη ευκαιρία ανήκει στους φιλοξενούμενους, καθώς η Νίκη Βόλου είχε δοκάρει με τον Κυπτίου στο ημίωρο του παιχνιδιού. Έξι λεπτά αργότερα ο Μπλέντι βγήκε τέτα-τέτ με τον τερματοφύλακα της Νίκης, με τον τελευταίο να διώχνει σε κόρνερ. Στο επόμενο λεπτό, ο Οικονόμος με τον Μπανούση έφτασε κοντά στον γκολ με τον τερματοφύλακα της Νίκης να σταματά τη φάση. Στην επανάληψη, η Νίκη Βόλου έχασε ανεπανάληπτη ευκαιρία. Ο Μικριτσιάν από κοντά δεν κατάφερε να κερδίσει τον Κικούδη και στην επαναφορά ο Λουκίνας με νέο σουτ έστειλε την μπάλα out. Λίγο πριν τη συμπλήρωση του παιχνιδιού ήρθε η σειρά του Οικονόμου να χάσει μεγάλη ευκαιρία. Αδράνεια μέσα στην περιοχή της Νίκης και ο Μπαλής σούταρε στην κενή εστία και έστειλε την μπάλα out. Ήταν η πρεμιέρα του πρωταθλήματος
Είχαμε να δημιουργήσουμε μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Πιστεύω ότι έγινε ένα αφήρωπο παιχνίδι. Εμείς στο πρώτο μήχρονο είχαμε δύο καλές ευκαιρίες. Μία με τον Αναστασίου που είναι μόνος του και δεν πλασάρει. Είχαμε ένα σουτ στο δοκάρι. Στο δεύτερο ημίχρονο προσπαθήσαμε να κάνουμε διαχείριση του παιχνιδιού. Ήταν πρεμιέρα, όπως ξέρετε, και στις πρεμιέρες υπάρχει πάρα πολύ άγχος από όλους. Είχαμε κλασική ευκαιρία με τον Λουκίνα στο 1 μέτρο να τελειώσουμε το παιχνίδι. Αλλά νομίζω ότι σαν πρεμιέρα και το βαθμό που πήραμε, επειδή είμαστε ομάδα που θα κάνουμε πρωταθλητισμό, νομίζω ότι είναι ένα ξεκίνημα για μας. Ένας πόντος. Δεν είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος, γιατί έχω πει ότι αυτή την ομάδα την έχουμε φτιάξει για να κερδίζει μέσα έξω, αλλά και ο πόντος είναι καλός για πρεμιέρα και συνεχίζουμε για το επόμενο παιχνίδι. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και τον coach και την ομάδα του και τους ανθρώπους του για τη φιλοξενία και εύχομαι να έχουμε όλοι καλό πρωτάθλημα. Μιλάμε για μια ομάδα σαν την Νίκη Βόλου, με αυτή την παρουσία του κόσμου που είδατε σήμερα, και θέλω ξέχασα να τους ευχαριστήσω κιόλας που είναι πάντα, θα είναι μαζί μας. Είναι το αυτονόητο, δεν χρειάζεται να το συζητάμε. Εγώ από την αρχή που ήρθα στην Νίκη Βόλου είπα ότι πάμε για άνοδο, δεν έχω να φοβηθώ τίποτα, έχω καλή ομάδα. Είχαμε σήμερα απουσίες, ήταν πρεμιέρα για μας. Ό,τι παίρνουμε εκτός έδρας είναι καλό. Πήραμε ένα πόντο και συνεχίζουμε για το επόμενο παιχνίδι, παιδιά. Το σημερινό παιχνίδι φάνηκε η κούραση των 120 λεπτών μεσοβδόματα που παίζαμε κύπελλο και δεν είχαμε την ανάλογη φρεσκάδα που δείξαμε στα δύο προηγούμενα επίσημα παιχνίδια έσω και κυπέλλο. Πιστεύω ότι όποια ομάδα σήμερα έκανε τον γκολ θα κέρδιζε. Σίγουρα έχει κάποιες ευκαιρίες στην Νίκη Βόλο, αλλά και εμείς στο τέλος δικαιούμασταν κάτι καλύτερο πέρα από το 0-0. Είμαστε μια καινούργια ομάδα, μια ομάδα με καινούργια παιδιά στην ομάδα και μικρής ηλικίας. Έχουμε την ποιότητα και τον ενθουσιασμό και την σταθερότητα από την πλευρά της διοίκησης να προχωρήσουμε και να πάμε αρκετά καλά στο φετινό πρωτάθλημα. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια τα παιδιά γιατί καταλαβαίνετε 120 λεπτά κύπελλο που κυνηγήσαμε τις προηγούμενες μέρες δεν ήταν μόνο η σωματική κούραση, ήταν και τα 120 λεπτά τα οποία ήταν και ψυχοφθόρα. Παρ' όλα αυτά πιστεύω ότι τα παιδιά υπερέβαλαν και τους εαυτούς σε κάποια σημεία για να πάρουν το αποτέλεσμα. Όπως εξελίχθηκε το παιχνίδι, πιστεύω ότι το χ είναι δίκαιο και όσο να μας αφήνει πικρία και τον συνάδελφο και εμένα, νομίζω ότι τελικά ήταν το 0-0 ήταν και το δίκαιο αποτέλεσμα. Γιατί θα μπορούσαμε και εμείς στο τέλος σε δύο εκεί κενή αιστεία να κάνουμε τον γκολ και να τελειώσει το παιχνίδι, να κλέψουμε το παιχνίδι και να βγούμε εμείς νικητές. Είμαι αρκετά ευχαριστημένος. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια καταρχάς στον κόσμο και της Νίκης Βόλου, αλλά και τους δικούς μας φιλάθλους που γέμισαν αυτό το γηπεδάκι εδώ που είμαστε, χωρίς να υπάρχει το παραμικρό έκτοπο. Και δυστυχώς αυτά τα φαινόμενα που θα πρέπει να είναι σταθερά σε όλη τη διάρκεια του πρωταθλήματος, ερχόμαστε εμείς να δώσουμε συγχαρητήρια για τέτοιες συμπεριφορές οι οποίες θα πρέπει να είναι πάντα σταθερές έτσι και ικανοποιητικές για τις ομάδες.